Γεια σας, τι κάνετε? Οι λίγοι και καλοί που με ακούτε, καλά είστε? Έστω και ένα θα με ακούει, εγώ podcast θα κάνω. Δεν με ενδιαφέρει. Θέλω να μιλάω και να βγάζω αυτά που έχω μέσα στην καρδιά μου και στην ψυχή μου. Και σήμερα θα μιλήσω για το πολύ σοβαρό θέμα που με ταλαιπωρεί πάρα πολύ. Και οι ανθρώποι γύρω μου δεν το καταλαβαίνουν και το κάνουν συνέχεια. Είναι τα spoiler. Τα συγχωρείτε λίγο εκεί. Εντάξει. Ναι, παιδιά, να σας πω κάτι τώρα χωρίς πλάκα. Τα spoiler είναι ενοχλητικά. Δεν πρέπει να το κάνετε. Κάποιοι αγαπάνε τις ταινίες και θέλουν να το δούνε χωρίς να ξέρουν τι γίνεται, για να το απολαύσουν και να μείνουν με την έκπληξη, με τη χαρά της έκπληξης πώς τελειώνει ένα έργο. Καλά, δεν το συζητώ για spoiler για ταινίες που έχει φινάλε έκπληξη. Εκεί είναι το χειρότερό μου. Τώρα εντάξει, δεν βγαίνουν ταινίες πολλές με φινάλε έκπληξη. Χτυπάει εδώ πέρα καμπανάκια και κουδούνια μηνύματα. Τώρα μου στέλνουν όλοι. Τώρα που άνοιξα το podcast. Αλλά δεν ξέρω αν ακούετε στο μικρόφωνο. Τέλος πάντων, αυτό που ήθελα να πω, ότι φανταστείτε κάποιος να σας πει το τέλος της έκτης θέσης, το τέλος του Seven, το τέλος του Συνήθις Ύποπτου, το τέλος του Show, το τέλος, ποιο άλλο τέλος, ξέρω εγώ, και τέλη που δεν είναι έκπληξη αλλά είναι συγκλονιστικά, όπως το Braveheart. Γενικά, γιατί να σου πει κάποιος το τέλος, μετά όλη η ταινία, εγώ προσωπικά, άμα μου πει κάποιος το τέλος, μετά βαριέμαι να δω την ταινία. Δεν θέλω να τη δω, το βλέπω με μισή χαρά, δεν μου αρέσει. Και ας είναι και δεν μου αρέσει, θα το εκτιμήσω, και άμα είναι μια καλή ταινία και το τέλος το ξέρω, με το spoiler που μου έχει πει κάποιος, θα πω ότι είναι μια καλή ταινία, δεν θα τέτοιο, και μπορεί να γίνει και μια από τις καλύτερες μου ταινίες, παρόλο που ξέρω το τέλος, δεν έχει σημασία αυτό. Αλλά μου έχει χαλάσει τη μισή χαρά, ρε φίλε. Είναι, πώς να σου πω, δηλαδή βλέπεις έναν αγώνα, εντάξει, δηλαδή βλέπεις έναν αγώνα, ξέρω εγώ, της εθνικής ή της αγαπημένης ομάδας και ξέρω εγώ το τελικό σκορ, και σου λέω αυτή η ομάδα σου χάνει τόσο ή κερδίζει τόσο, θα δεις το μάτς? Δεν θα το δεις. Η ταινία είναι σαν τη ζωή. Κάποιος άμα σου πει ότι η ζωή σου θα τελειώσει έτσι και έτσι, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα να το αλλάξεις, γιατί στην ταινία δεν μπορείς να κάνεις τίποτα για να αλλάξεις το τέλος, και τη ζωή σου δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Το τέλος είναι προδιαγραμμένο. Αυτό που θα γίνει θα γίνει, και να σου πει κάποιος ότι έτσι θα γίνει. Ό,τι και να κάνεις μετά, αφού λες η ζωή μου θα τελειώσει έτσι και δεν μπορώ να τα αλλάξω, γιατί να κάτσω να κάνω αυτά που θα κάνω? Θα βαριέσαι. Καταλάβατε, είναι σπαστικό. Χάνεται όλη η μαγεία της ανακάλυψης των χαρακτήρων, χάνεται η μαγεία, το τι θα κάνει ο χαρακτήρας, το πώς θα πάει η πλοκή μετά, η έκπληξη που θα νιώσεις όταν το βλέπεις πρώτη φορά και θα μπεις στη διαδικασία να σκεφτείς τι θα γινόταν άμα γινόταν αυτό, εκείνη τη στιγμή που το βλέπεις, τι θα γινόταν άμα γινόταν αυτό στα αλήθεια. Αυτό είναι που κάνουν οι ταινίες του, είναι το μαγικό, ότι σε βάζει να σκέφτεσαι εκείνη τη στιγμή που βλέπεις κάτι και γίνεται μπροστά σου. Άμα το ξέρεις εκ των προτέρων, ούτε θα σκέφτεσαι τι θα γίνει άμα ήμουν στη θέση του, τίποτα. Θα το δεις, να πεις άντε το είδα, είναι σπαστικό. Και το κάνουνε πολύ. Δηλαδή, τι να πω, δηλαδή τρως εσύ μια πίτσα, εντάξει, και πάω και σου βάζω από πάνω αλάτι. Θα το φας μετά? Δεν θα το φας. Ναι, είναι σπαστικό. Έτσι νιώσω κι εγώ όταν κάποιος μου λέει το τέλος της ταινίας spoiler. Δεν θέλω να μου λέει. Είναι αδικία, ρε, είναι αδικία μεγάλη. Να περιμένεις μια ταινία, ας πούμε, του Σιάμαλαν, που κάνει φινάλε έκπληξη, και να διαβάζεις από φόρουμ, μου έχει τύχει από σελίδα και καλά που ασχολείται με ταινία, να λέει το τέλος του Split που σκάει ο Bruce Willis από τους από τον άφσαρτο.
όλοι κράξανε τη σελίδα γιατί το κάνατε αυτό. Τώρα εμείς θα πηγαίναμε ταινία. Μερικοί δεν πήγαν καν να το δουν για αυτό το λόγο. Γιατί ήθελα να δουν στις ταινίες του Σιάμαλαν. Πας να δεις μόνο το τέλος. Οι ταινίες δεν είναι καλές. Απλά περιμένει να δεις το τέλος. Τι θα σκαρφιστεί. Άμα ξέρεις το τέλος, δεν έχει νόημα να πας στην ταινία του Σιάμαλαν για μένα. Γιατί δεν έχει και τίποτα σπουδαίο σκηνοθέτης. Έχει κάνει τηλεκτές που είναι μέσα στις καλύτερες ταινίες. Πέρα από αυτό τίποτα. Εντάξει, ο άφθαρτος γραμμάτο. Πέρα από αυτά τίποτα άλλο δεν έχει κάνει για μένα. Και όλες τις ταινίες που έχω δει του Σιάμαλαν το βλέπω μόνο για το τέλος και για την πλοκή. Και άμα μου πεις πώς θα πάει η πλοκή, τι να κάνω να δω το Σιάμαλαν που κάνει έτσι κι αλλιώς χάλια ταινίες. Είναι βλακία να λες spoiler, σας λέω παιδιά. Είναι βλακία να λες spoiler. Χαλάς όλη τη μαγεία. Και στα video games, όταν παίζεις ένα παιχνίδι και σου λέει ότι θα γίνει αυτό, σου χαλάει όλο το παιχνίδι. Όλο το παιχνίδι το χαλάει, ρε φίλε. Το παίζεις για να δεις τι θα γίνει παρακάτω την ιστορία. Τι κάθεσαι και το λες. Εγώ πιστεύω αυτοί που λένε spoiler είναι άκαρδοι. Δεν αγαπάνε τις ταινίες. Δεν εκτιμούν τον άλλον, τα θέλω του, γιατί είναι σοβαρό κάτι. Δηλαδή δεν θέλω να μου πει spoiler, ρε φίλε. Δεν θέλω να μου πει spoiler. Όπως δεν θέλω και άλλα πράγματα. Όταν δεν θέλει κάποιος κάτι, εσύ δεν μπορείς να το κάνεις με το ζόρι. Εντάξει, εγώ δεν θέλω να κάνεις αυτό και εσύ πρέπει να το σεβαστείς αυτό. Δεν θέλω να μου πεις πως τελειώνει η γαμημένη ταινία. Γιατί να μου το κάνεις αυτό. Καταλάβατε, είναι σπαστικό πολύ. Και το χειρότερο είναι δηλαδή εντάξει και στις ταινίες, αλλά στις σειρές είναι λίγο πιο χάλια. Να πεις πως τελειώνει μια σειρά. Ξεκινάς μια σειρά από την αρχή και θα δεις όλη τη σεζόν. Δεν ξέρω τώρα τι, πριν το Break, Lost, παλιές σειρές τώρα το λέω, Game of Thrones, καινούργιες σειρές, το Only Murders in the Building. Το Only Murders in the Building είναι όλο το νόημα who done it, ποιος το έκανε, ποιος είναι ο δολοφόνος και πρέπει να το βρεις. Σε στείλα Αγκάθα Κρίστη κομμωδιούλα. Να κάτσεις να πεις τώρα ότι από το πρώτο επεισόδιο ποιος είναι ο δολοφόνος από αυτούς όλους τους υπόπτους που τους κάνουν μύτη. Και θα κάτσεις να δεις 10 επεισόδια ξέροντας ότι ο δολοφόνος είναι αυτός. Συγγνώμη, αλλά εγώ δεν θα το βλέπα. Αλήθεια θα το λέω. Άμα μου λέει κάποιος για μια σειρά που είναι who done it, δηλαδή ποιος το έκανε, ο δολοφόνος ποιος είναι, σε στείλα Αγκάθα Κρίστη, και μου πει ξέρεις τι, αυτός είναι ο δολοφόνος, εγώ σειρά, ταινία εντάξει, αλλά σειρά δεν θα κάτσω να δω 10 επεισόδια ξέροντας το τελευταίο επεισόδιο τι θα γίνει. Εντάξει, γι' αυτό θα λέω ότι τα spoiler μην τα κάνετε. Μην λέτε spoiler. Γιατί θέλετε να κάνετε τον άλλο να το στεναχωρήσετε ή να τον νευριάσετε. Αυτό το, δηλαδή όταν μου λέει κάποιος εμένα spoiler, μπορώ να κάνω και εγώ τον άλλον να νευριάσει με κάτι που αγαπάει και να του χαλάσω με κάτι που θα σκεφτώ να του πω, αλλά δεν το κάνω. Γιατί σέβομαι, ο καθένας έχει αυτά που αγαπάει, αυτά που διασκεδάζει. Γιατί να του τα χαλάσεις. Στο τέλος δεν είναι κάτι δύσκολο. Κρατάς το στόμα σου κλειστό απλά. Δεν μιλάς. Δεν μπορείς να κρατήσεις μυστικό. Δηλαδή κάποιος όταν σου λέει ένα μυστικό δεν το κρατάς. Το λες σε όλους. Έτσι είναι και το spoiler. Έτσι είναι και όταν βλέπεις μια ταινία. Δεν το λες. Δεν σου αρέσει να βάλεις μια ταινία με έναν φίλο σου που ξέρεις το τέλος εσύ και δεν το έχεις πει στο φίλο σου, να κάνεις να δεις πώς θα αντιδράσει όταν τελειώνει η ταινία, να δεις την έκφρασή του. Είναι σαν να βλέπεις πρώτη φορά την ταινία, ρε φίλε. Είναι ωραίο να μην λες spoiler και να το βλέπεις μαζί με τον άλλον χωρίς να ξέρει τι γίνεται παρακάτω και να δεις την έκφρασή του στο τέλος, άμα έχει φινάλε έκπληξη. Είναι ωραίο να βλέπεις μια ταινία χωρίς να ξέρεις τι γίνεται παρακάτω. Το ίδιο και το βιβλίο. Δηλαδή διαβάζεις ένα βιβλίο και λες πώς τελειώνει το βιβλίο. Είναι σπαστικό, άσε με να το διαβάσω. Θέλω να μάθω μόνο του, θέλω να το δω εγώ τι γίνεται. Δεν θέλω να το μάθω από σένα. Άμα δεν θέλω να δω την ταινία, πες μου τι γίνεται. Δεν θέλω να δω την ταινία, πες μου τι γίνεται παρακάτω. Δεν με ενδιαφέρει. Και το βιβλίο.
ή μια θεατρική παράσταση ή στο σινεμά είναι το χειρότερο, γιατί πας και σκάς λεφτά. Τελικά από τις σειρές το χειρότερο είναι όταν πας και βλέπεις ταινία στο σινεμά, γιατί σκάς λεφτά εκεί. Εντάξει, σκάς λεφτά και σου λέει κάποιος αυτός είναι ο δολοφόνος, όπως είχαν κάνει κάποιοι στους ύποπτους όταν πηγαίνανε σινεμά, πριν μπουν στην αίθουσα. Ξέρετε, η αφίσα είναι με τους 5, όσοι ξέρουν από ταινίες, είναι η αφίσα με τους 5 ύποπτους στο αστυνομικό τμήμα πίσω από το γυαλί, και ένας είχε κυκλώσει το Kevin Spacey, τον Kaiser Soze δηλαδή, και είχε πει αυτός είναι. Παιδιά, αυτά όλα είναι παλιά έργα που λέω, άμα δεν τα έχετε δει λυπάμαι, αλλά μην ευριάσετε που κάνω spoiler, εντάξει, γιατί εντάξει, σε καινούριες ταινίες που έχουν βγει τώρα δεν μιλάω, δεν λέω τίποτα, αλλά τώρα ταινίες που έχουν βγει 20 χρόνια πριν, στην ύποπτη 7 και σε βλέπω και τέτοια, τα λέω. Εντάξει, άμα δεν τα έχετε δει, περιμένετε, δεν ξέρω τι περιμένετε. Εμένα περιμένατε να ακούσετε για να τα δείτε. Λοιπόν, και το άλλο είναι ότι δεν σέβεστε, όταν σας λέει κάποιος δεν θέλω spoiler, δεν σέβεστε και την άποψή του. Καταλάβατε, και όταν το λέτε την ταινία στο τέλος τι έχει γίνει ή κάνετε spoiler για μια ταινία, σειρά, θεατρική παράσταση και τα λοιπά, δεν σέβεστε και τον άλλον την άποψή του, γιατί σας ζητάει κάτι να μην το κάνετε και το κάνετε. Δηλαδή άμα θα ζητήσει κάτι άλλο δεν θα σας εμπιστευτεί. Δεν είναι, δηλαδή είναι σοβαρό το spoiler, δεν είναι παιχνίδι, δεν είναι τέτοιο, δεν είναι αστείο. Εντάξει, κάποιος που αγαπάει τις ταινίες πραγματικά, το σινεμά και την τέχνη της ταινίας και τα βιβλία και τα θέατρα και όλα, όταν κάνει spoiler σε αυτόν τον άνθρωπο, του καταστρέφει σε όλη τη μαγεία. Όλη τη μαγεία. Είναι σαν να λες ένα μυστικό ενός φίλου. Θα το έλεγε δηλαδή, σου λέει ένας φίλος ένα μυστικό, εντάξει, δικό του προσωπικό που έχει γίνει. Θα πήγαινε, θα το λέγεις αριστερά και δεξιά, θα το κράταγες. Δεν μπορείς να κρατήσεις μυστικό μια ταινία. Σιγά το δύσκολο, ρε. Σιγά το δύσκολο, ρε παιδιά. Το λέω αυτό γιατί έχει τύχει σε μένα 2-3 φορές να διαβάσω σε σχόλια spoiler για ταινίες. Ας πούμε το Joker το τέλος που δεν το έχω δει, ξέρω το τέλος γιατί κάποιος πήγε και το έγραψε σε ένα σχόλιο από κάτω σε μια άκυρη ανάρτηση και λέει θα δω 10 ευρώ. Γιατί το κάνεις τώρα αυτό? Έτσι από σπάση μου για να νευριάσεις τους άλλους που δεν την έχουν δει. Νιώσεις καλύτερα με τον εαυτό σου και καλά κάτι έκανες τώρα, είπες το spoiler, μπράβο. Εγώ θα τη δω πάλι την ταινία, γιατί και ας την κράζουν οι κριτικοί, όχι οι κριτικοί δεν την κράζουν, οι κριτικοί έχουν πει ότι είναι μια καλή ταινιούλα, το κράζει το κοινό και οι φανατικοί που είναι οι τοξικοί με το κόμικ, οι φανατικοί, αυτοί το κράζουνε. Αλλά ναι, χαλάνε spoiler για τον Joker. Ξέρω το τέλος τώρα του Joker. Εντάξει, θα το δω μισοβαρετά, δηλαδή μισοξενέρωτα θα το δω. Καταλάβατε? Δηλαδή χάθηκε, η μισή μαγεία χάθηκε τώρα από έναν ηλίθιο που έκανε ένα σχόλιο και είπε το τέλος. Και μου έχει τύχει κι άλλες 2 φορές, μια με τη σελίδα που σας είπα που είπε το τέλος του Split, και απάντησε αυτή η σελίδα και είχε πολλούς θαυμαστές. Μετά από αυτό που έκανε όμως φύγανε όλοι, ή έχασε τους μισούς θαυμαστές του. Του λένε γιατί πήγες και έκανες spoiler από κάτω στα σχόλια στη σελίδα, αφού είναι γνωστό, όλοι το ξέρουν. Πού είναι γνωστό? Εμείς δεν το ξέραμε, ρε φίλε. Επειδή το ξέρεις εσύ, το έμαθες από κάπου το τέλος του Split, πρέπει να άρχισεις να το σποιλάρεις στο Facebook σε όλους μας. Περίμενε να βγει η ταινία. Δεν καταλαβαίνω γιατί είναι δύσκολο να μην μπορείς να κρατήσεις ένα πράγμα μυστικό. Παιδιά, η έκτη είναι μια από τις εμπορικότερες ταινίες όλων των εποχών. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν υπήρχε το ίντερνετ τότε, και δεύτερον κρατήσανε το μυστικό. Το κοινό όταν έβγαινε έξω
Έκανε κάτι μοναδικό, δεν έχει γίνει σε άλλη ταινία αυτό. Κρατήσανε το μυστικό μέχρι τέλους. Και πηγαίνανε σινεμά για να δούνε τι είναι αυτό το τέλος που λέγαν όλοι. Εγώ όταν το είδα την έκτη αίσθηση, είχε βγει σε βιντεοκασέτα και δεν είχα ακούσει το τέλος. Και οι φίλοι μου όλοι που το είχαν δει στο σινεμά και τέτοια δεν μου το είπαν. Κρατήσαν το μυστικό, μου λέγανε δες το και πες μας. Και όταν το είδα ήταν εμπειρία για μένα, εμπειρία. Μου σηκώθηκε η τρίχα κάγκελο, το σκεφτόμουν όλη την ημέρα, είχα ανατριχιάσει ολόκληρος, είχα νιώσει δέος με το τέλος. Άμα μου το έλεγε κάποιος, όλα αυτά τα συναισθήματα στα σκουπίδια, πλαπ. Δεν θα ήταν η ταινία εμπειρία. Και το τέλος ότι, εντάξει, spoiler όσοι δεν το έχετε δει, ότι ο Bruce Willis είναι νεκρός. Ο γιατρός ο Μάλκομ. Πως είναι νεκρός. Αυτό άμα το πει κάποιος στην έκτη αίσθηση, χάνει όλο το τέτοιο. Και το 7 που δεν ήξερα το τέλος, μου έχει χαρακτήσει στη μνήμη ως πιο σοκαριστικό φινάλε που έχω δει ποτέ. Και όσες φορές το βλέπω μου έχει χαρακτεί το πιο σοκαριστικό. Κοιτάξτε, άμα ήξερα το τέλος που μου το έλεγε κάποιος, πάλι θα σοκαριστόμουν. Αλλά όχι τόσο πολύ, δεν θα ήταν εμπειρία, δεν θα μου έμενε αξέχαστο. Καταλάβατε. Όταν δεν ξέρεις τι γίνεται σε μια ταινία και το βλέπεις, σου μένει αξέχαστο. Αυτά ήθελα να πω. 16 λεπτά μιλάω για τα spoiler, πόσο κακό είναι. Παιδιά, μην το κάνετε. Μην λέτε spoiler για τίποτα. Αυτά ήθελα να πω. Γιατί η αφορμή ήταν που έμαθα για τον Joker και γι' αυτό έκανα αυτό το podcast. Γιατί ξέρω το τέλος του Joker. Το 2 εννοώ, όχι το 1. Αυτό που βγήκε τώρα, το musical. Και ξέρω το τέλος και νευρίασα που το έμαθα και είπα να κάνω αυτό το podcast. Εδώ κάπου σας λέω καληνύχτα, καλημέρα, δεν ξέρω τι ώρα ακούτε αυτό το podcast και που είστε. Να είστε πάντα υγιείς και ευτυχισμένοι.